Καλώς ήρθατε στο πιο μεγάλο ταξίδι που μπορεί να κάνει ο νους. Ένα ταξίδι στο σύμπαν. Τι είναι το σύμπαν? Το σύμπαν δεν έχει άκρη, ούτε όρια. Είναι όλα όσα υπήρξαν, υπάρχουν και θα υπάρχουν. Είναι ο ατελείωτος χώρος και αάπιαστος χρόνος. Είναι αστέρια που πεθαίνουν και νέα που γεννιούνται. Είναι πλανήτες, νεφελώματα, σκοτεινή ύλη και εμείς. Ένα μικρό κομμάτι μέσα σε αυτό το άπειρο. Οι επιστήμονες λένε ότι το σύμπαν ξεκίνησε με μια μεγάλη έκρηξη, την μεγάλη έκρηξη, πριν από περίπου 13,8 δισεκατομμύρια χρόνια. Από τότε, συνεχώς επεκτείνεται, σαν μια κοσμική ανάσα που δεν σταματά ποτέ. Τι είναι ένας γαλαξίας? Μέσα στο απέραντο αυτό σκοτάδι υπάρχουν τεράστια νησιά φωτός. Οι γαλαξίες. Κάθε γαλαξίας είναι μια συλλογή από εκατομμύρια ή και τρισεκατομμύρια αστέρια, με πλανήτες, φεγγάρια, νεφελώματα, μαύρες τρύπες και σκόνη. Όλα ενωμένα από τη βαρύτητα. Οι γαλαξίες δεν είναι όλοι οι ίδιοι. Κάποιοι έχουν σπυροειδές σχήμα, σαν τεράστιες δίνεις φωτός. Άλλοι είναι ελλειπτικοί, σφαιρικοί ή οβάλ. Και άλλοι ακανόνιστοι, χωρίς συγκεκριμένο σχήμα, σαν να γεννήθηκαν από χαοτικές εκρήξεις. Στο γνωστό σύμπαν υπάρχουν περισσότερα από 2 τρισεκατομμύρια γαλαξίες και πιθανόν ακόμη περισσότεροι που δεν έχουμε δει ακόμη. Ο γαλαξίας μας, ο Milky Way. Ο γαλαξίας μας είναι σπυροειδής και περιέχει πάνω από 200 με 400 δισεκατομμύρια άστρα. Το ηλιακό μας σύστημα βρίσκεται σε έναν από τους σπυροειδείς βραχίονες, περίπου 26.000 έτη φωτός από το κέντρο, όπου υπάρχει μια υπερμεγέθης μαύρη τρύπα. Αν μπορούσαμε να τον δούμε απ' έξω, θα έμοιαζε με φωτεινή ρόδα που περιστρέφεται αργά στο διάστημα. Ο γαλαξίας της Ανδρομέδας.
Ο κοντινότερος μεγάλος γαλαξίας είναι η Ανδρομέδα, σπυροειδής και διπλάσιο σε μέγεθος. Περιέχει περίπου 1 δισεκατομμύριο άστρα. Κινείται προς τον δικό μας και σε περίπου 4 δισεκατομμύρια χρόνια θα συγκρουστεί με το γαλαξία μας, δημιουργώντας ένα νέο, τεράστιο γαλαξία, ίσως έναν ελλειπτικό. Άλλοι σημαντικοί γαλαξίες. Ο τριγωνικός γαλαξίας. Triangulum Galaxy. Τρίτος μεγαλύτερος στην τοπική ομάδα, με περίπου 40 δισεκατομμύρια άστρα και περιοχές δημιουργίας νέων άστρων. Μεγάλο και μικρό μαγελλανικό νέφος. Δύο δορυφορικοί γαλαξίες του Milky Way φαίνονται στο νότιο ημισφαίριο και περιέχουν αστρικά βρεφοκομεία, όπως το νεφέλωμα της ταραντούλας. Whirlpool Galaxy. Ένα αριστούργημα σπυροειδούς μορφής με ένα μικρό συνοδό γαλαξία. Sombrero Galaxy. Μοιάζει με κοσμικό καπέλο. Έχει λαμπερό πυρήνα και σκοτεινό δίσκο σκόνης. Antenne Galaxy. Δύο γαλαξίες που συγκρούονται και δημιουργούν χιλιάδες νέα άστρα. Fireworks Galaxy. Φωτεινός με συχνές εκρήξεις, supernova, ένας γαλαξίας γεμάτος ενέργεια και εκπλήξεις. Messier 87. Ένας τεράστιος ελλειπτικός γαλαξίας με τη μεγαλύτερη γνωστή μαύρη τρύπα στο κέντρο του, αυτή που φωτογραφήθηκε το 2019. Πώς μαθαίνουμε για το σύμπαν? Το φως είναι ο αγγελιοφόρος του σύμπαντος. Με τηλεσκόπια όπως το Hubble και το James Webb βλέπουμε το φως που ξεκίνησε πριν από εκατομμύρια ή και δισεκατομμύρια χρόνια. Βλέπουμε το παρελθόν. Η αστρονομία είναι σαν μια χρονομηχανή. Όσο πιο μακριά κοιτάμε, τόσο πιο πίσω στο χρόνο βλέπουμε. Τα τηλεσκόπια συλλέγουν φως σε διάφορα μήκη κύματος. Ορατό, υπέρυθρο, ραδιοκύματα, ακτίνες Χ και δημιουργούν εικόνες που μας δείχνουν τον αόρατο κόσμο του σύμπαντος. Ο γαλαξίας μας περιστρέφεται γύρω από το κέντρο του με ταχύτητα περίπου 828.000 χιλιόμετρα την ώρα. Παρότι οι γαλαξίες φαίνονται στατικοί, κινούνται σε τροχές και συγκρούονται. Ορισμένοι επιστήμονες θεωρούν ότι μπορεί να υπάρχουν γαλαξίες πέρα από το ορατό μας σύμπαν. Το 95% του σύμπαντος αποτελείται από σκοτεινή ύλη και σκοτεινή ενέργεια. Στοιχεία που δεν βλέπουμε αλλά επηρεάζουν όλη τη δομή του.
Υπάρχει ζωή εκεί έξω. Κάποιοι επιστήμονες πιστεύουν ότι μπορεί να υπάρχουν μορφές ζωής σε άλλες γαλαξίες, σε άλλους πλανήτες, γύρω από άλλα άστρα. Το σύμπαν είναι πολύ μεγάλο και η Γη πολύ μικρή για να είμαστε μόνοι. Το σύμπαν δεν είναι μόνο χώρος, είναι θαύμα, είναι μυστήριο, είναι ιστορία. Και κάθε φορά που κοιτάμε τον ουρανό, δεν βλέπουμε απλώς αστέρια. Βλέπουμε το παρελθόν, το μέλλον και το απίστευτο δώρο της ύπαρξής μας μέσα σε αυτήν την απεραντοσύνη. Το σύμπαν μας καλεί, το ταξίδι μόλις αρχίζει.